Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση τη πέμπτη υποδρομία με αναπήδημα ξεκινάει. Χάρη Σελήνη να μένει πίσω. Ενώ για την πρωτοπορία από το εξωτερικό διάδρομο Χαβαϊμύρο, θέλει να πάει στην πρωτοπορία από τον Σερσότο που θα ακολουθεί τελικά δεύτερο. Πιο πίσω τρέχει η Ήρα από την εσωτερική βελτίωση. Εν τη θέση τη, ο Καλίση, η Διοξύπη, Baby Boo είναι στη συνέχεια με τον Μάικ, τη Χάρη Σελήνη. Και στην τελευταία θέση να τρέχει σε αυτό σημείο Όρτε. Χαβαϊμύρο βρίσκεται στην πρωτοπορία και προηγείται 3-0 του Σερσότου. Η Ήρα σιγά σιγά περνά στην τρίτη θέση και Διοξύπη στην τέταρτη. Διοξύπη στην τρίτη, Ήρα στην τέταρτη, μάλλον περίπου στο ίδιο ύψο. Ο Καλίση είναι πιο πίσω. Ο Μάικ έχει διαδρομή στην εσωτερική, ενώ έχει βελτιώσει η θέση τη. Η Χάρη Σελήνη είναι περίπου στο μέσο τώρα του ομίλου. Με την Χαβαϊμύρο να ολοκληρώνει τον πρώτο γύρο. Πρωτοπόρο στα 3-0 από τον Σερσότο. Στα 3-0 είναι και η Διοξύπη με την Ήρα. Η Χάρη Σελήνη ακολουθεί με την Baby Boo, τον Μάικ, ο οποίο τρέχει στην εσωτερική. Καλίση έχει περιοριστεί πίσω, καθώ επίση και ο Όρτεν με τον Σερ Κωνσταντίνο. Φεύγουμε και από τη στροφή των 1200 μέτρων και πλησιάζουμε το χιλιάρι με τη Χαβαϊμύρου να βρίσκεται στην πρωτοπορία. Είναι 2-0 μπροστά από τον Σερ Σότο. Στη συνέχεια η Διοξύπη με την Ήρα στην εσωτερική, την Baby Boo, η οποία τρέχει πιο έξω. Φεύγουμε και από το χιλιάρι με την Χαβάη Μύρο πάντα στην πρωτοπορία. Ο Σερσότο είναι η υποπίεση που ακολουθεί αυτό το ρυθμό. Στο 1-20 η Διοξύπη. Η Ήρα είναι στη συνέχεια με την Χαβάη Μύρο να βρίσκεται πάντα στην πρωτοπορία. Και η Ήρα σιγά σιγά περνά αυτή στη δεύτερη θέση πίσω από τη Χαβάη Μύρο. Είναι και η Διοξύπη εκεί κοντά. Περνά μάλιστα από την εσωτερική η Ήρα και πάει στην πρωτοπορία. Η Διοξύπη ακολουθεί αυτό το ανέβασμα. Ο Μάικ τώρα φαίνεται και αυτός έχει δυνάμεις, ο οποίος είχε εσωτερική διαδρομή, πλησιάζοντας τώρα τα 400, με την Ήρα να βρίσκεται στην πρωτοπορία. Ο Μάικ θέλει να βρει και πάλι την εσωτερική, την οποία βρίσκει. Και η Χάρη Σελήνη είναι στην τρίτη θέση, με την Ήρα ωστόσο να παίρνει το πλεονέκτημα. Η Χάρη Σελήνη είναι αυτή που κυνηγάει τώρα την Ήρα. Ο Μάικ έμεινε τρίτος και Διοξύπη τέταρτη, τελευταία 150 μέτρα, με την Ήρα να πιέζεται από τη Χάρη Σελήνη. Τώρα ο Μάικ είναι στην τρίτη θέση. Η Χάρη Σελήνη φαίνεται έχει δυνάμεις και θα περάσει τώρα στην πρωτοπορία η Χάρη Σελήνη για να αποσπαστεί μάλιστα και να κερδίσει εύκολα η Χάρη Σελήνη. Ήρα, Μάικ και Διοξύπη.